What I'm going to do here is I'll explain so he understands. I'm going to just take out the slack. Just how far, I'm not going to pull hard, just how far will it go elastic. I'm going to hold that for about 10 seconds. Then I'm going to ask him, while I'm still holding it, to try and make his leg shorter, pull his leg into his hip. Slowly, very slowly, for about 10 seconds. Then release, and I'll take out the slack, so we will repeat. Ποια θα είναι η διαδικασία, Σπύρο? Θα σου ασκήσει μια έλξη στο πόδι, δεν ξεπάσει τα ωριά, στην μισή απόσταση από αυτή τη στιγμή εσύ μπορείς. Θα το κρατήσει εκεί για 10 δευτερόλεπτα. Λοιπόν, ποια είναι η τεχνική? Καθίστε να πάω στο μικρόφωνο, απλά θα έρχομαι και εγώ εδώ για να τα βλέπω, να το κατανοώ καλύτερα. Για τον Τζοή είναι αυτή η τεχνική, τοποθετεί τα χέρια του πάνω από την ποδοκρινική, εντάξει. Θα ασκήσει έλξη σε όλο το μέλος, όχι τόσο ώστε να το προκαλέσει δυσφορία, εντάξει, να πάρει το μισό μήκος από αυτό που πιστεύει ότι έχει, θα το διατηρήσει για 10 δευτερόλεπτα. Μετά από αυτό θα του ζητήσει να τραβήξει αυτό στο μέλος και να κοντίνει το πόδι του σε εισαγωγικά, δηλαδή να το φέρει πιο κοντά στη λεκάνη του. Μπορείς να αρχίσεις να το κάνεις ήδη. Μπορείς να το λυγίσεις. Ζάτα αυτό, αγόρι. Start again. When you do, no, stop. Feel what I'm doing. I'm doing it like this. I want you to do the same when you do it. Και να κάνεις και εσύ πριν. Too much too quick. Λιγότερο και πιο αργά. Slower. And first let me do it. Νιώσε τι κάνει ο κύριος Τζέικο. Take out all the slack. Slowly. Now hold it, hold it, hold it, hold it. Slowly let go. Άστο σιγά σιγά. Let it go slowly. I take out the slack. Παίρνει αυτός το έμπρος το παραπάνω του δίνει, το συγκρατεί, 10 δευτερόλεπτα. And now slowly again, please. Και πάλι το ίδιο, τραβάει προς τα πάνω. So this becomes, carry on, yes, carry on. This becomes an eccentric stretch of psoas and other Και αυτή είναι μια πλειονεκτική διάδραση του ψοίτη. And relax, let it go slowly. Και χαλάρωσε άστο σιγά σιγά. We do this 5, 6, 10 times. Το κάνουμε αυτό 5, 6, 10 φορές. Remember, this is releasing both psoas and the diaphragm. Αυτό που θα θυμάστε είναι για την απελευθέρωση του ψοίτη και του διαφράγματος. Pull away from me. Τραβάς και του διαφράγματος. It attaches to the diaphragm. Γιατί προσθέσεις εδώ τα δε ανατομικά έχουν τη σχέση με το διπλά. And release. Και χαλάρωσε. So this is going to affect both pelvic floor muscles and the diaphragm. Οπότε των πραγμάτων αυτός ο χειρισμός θα επηρεάσει και το πιελικό έδαφος και